Ο αθλητής με το νούμερο 21, Μαρκάτος Χρήστος. Ο αθλητής με το νούμερο 22, Ρούσος Αλέξανδρος. Ο αθλητής με το νούμερο 32, Χατήρας Τάσος. Θα ήθελα λοιπόν οι αθλητές να μας κάνουν όλους και να μας κάνουν πρώτα θα κάνουμε μία περιστροφή στη σκηνή. Πολύ ωραία. Παρακαλώ. Έλεξ Νάλιο. Μαρκάτος Χρήστος. Ρούσος Αλέξανδρος. Χατήρας Τάσος. Χατήρας Τάσος λοιπόν. Να μπουν στη σειρά. Αυτή η κατηγορία είναι νεοσύστατη στην ΚΑΠΑ και έχουν και οι άλλες ομοσπονδίες. Εδώ παίζει ρόλο τώρα η συμμετρία, ο μυϊκός τόνος και η παρουσίαση. Αθλητικά σώματα που τα θαυμάζεις και έχουν την ελπίδα να γίνουν μεγαλύτερα ανάλογα και στο μυαλό του καθένας. Αυτοί δηλαδή οι αθλητές που κάνουν αυτή την προπόνηση μετά που μπορεί να τους δίνει σαν κεφαλιανό. Κάτι τέτοιο γίνεται. Συνεχίζουμε την κατηγορία. Πολύ ωραία. Παιδιά, θα ήθελα να είμαστε σε στάση relax. Θέλω μισή στροφή από το δεξί σας χέρι. Δεν ποζάρω. Πολύ ωραία. Γυρίστε πλάτη. Μισή στροφή από το δεξί μας χέρι. Γυρίστε μπροστά. Θα ήθελα λοιπόν να δώσετε μια διεκτήρη κεφάλων, αλλά χωρίς να ποζάρετε με το στυλ του bodybuilding. Η διεκτήρη κεφάλων που ξέρετε. Πάμε λοιπόν. Αυτό είναι. Πολύ ωραία. Θέλω άλλη μια πόζα, Κυριακούς και Μυρό. Κατηγορία Mr. Model. Ευχαριστώ πολύ.